Λοιπόν, επειδή πολλοί έχουμε κουραστεί με όλους αυτούς τους influencers, τους μιζαδόρους, αυτούς που δεν μαγειρέψουν ποτέ στη ζωή τους, που δεν ξέρουν να βράζουν αυγό, που κάνουν τα πάντα για να βγάλουν λεφτά off the record, δεν ξέρω εγώ τι είναι όλοι αυτοί οι σαρανάπαλοι, καιρός να δοκιμάσει και ένα σεφ, ένα φαγητό, ακόμα και αν συνεργάζεται με αυτή την εταιρεία που θα δούμε τέλος πάντων. Θέλω να είμαι αντικειμενικός, θα είμαι και αυστηρός και αντικειμενικός. Πάμε λοιπόν να δοκιμάσουμε από το street της Ναβαρίνου λευκή μπολονέζ. Είναι δικιά μου συνταγή, το ξέρω, δεν κρύβομαι, αλλά θα είμαι αντικειμενικός, δεν θα κάνω για λόγους διαφήμισης. Θέλω να μάθετε να τρώτε, να κάνετε καλές επιλογές και μόνο για αυτό το λόγο θα γίνονται αυτά τα βίντεο. Και φτάνει πια με όλους αυτούς που τα μάθαν όλα, κάτι γυναίκες που δεν μπήκαν ποτέ με τα νύχια μέσα στην κουζίνα κτλ. Πάμε να δοκιμάσουμε φαγητό. Street λοιπόν, πυρούνι ανακυκλώσιμο, το πετάω, δεν θέλω να τα βλέπουν για φλόρους. Παίρνω πυρουνάκι αυτό μες στο σπίτι μου. Λοιπόν, εντάξει, πέρασε και ένα τεταρτάκι με 20 λεπτό που πήρα την παραγγελία. Βάρος δεν σηκώνεται στα συν, πολύ μεγάλη μερίδα. Πήρα και 2 παρμεζάνες, εντάξει θα βάλω τη μία. 4,90 αν θυμάμαι πλήρωσα και ή 40-50 λεπτά το τυρί το τριμμένο, την παρμεζάνα. Που αχνίζει πάντως ακόμα. Και δοκιμάζω λευκή μπολονέζ, δηλαδή τη συνταγή μου. Και πρέπει να είμαι και αντικειμενικός τώρα λοιπόν. Με λιγκουίνι, για πάμε να δούμε. Εντάξει, το κιμά είναι πολύ πλούσιο. Έχει αρκετό. Η παρμεζάνα όμως ποτέ δεν είναι αρκετή. Λοιπόν, βάλω ακόμη ένα, να έχουμε. Στο τέλος θα φάμε παρμεζάνα με λίγα μαγαρόνια, νομίζω. Λοιπόν, τα παιδιά είναι φίλοι, είναι συνεργάτες, το ξέρω, δεν το κρύβω, γι' αυτό ανέβαζα και το βίντεο. Αλλά θα είμαι αντικειμενικός. Το βράσιμο πολύ σωστό. Κιμάγει πάρα πολύ. Πρέπει να βάλω και βαθμολογία τώρα. Εντάξει, να μην πάμε στα 10 στα 10 και καλά, όλα είναι τέλεια και δεν ξέρω εγώ τι. Είναι πάντως πάρα πολύ ωραίο. 4,90, χορτένις. Να βάλω 8,5 στα 10. Νομίζω είναι πάρα πολύ καλή βαθμολογία. Λευκή μπολονέζ από το street στην Ναβαρίνου. Και ας ελπίζω τα παιδιά να το πάνε και στο 9,5 στα 10. Ευχαριστώ πολύ. Θα τα ξαναπούμε.